Κίμωνα, καλώς ήρθες στη Μάκο, καλώς ήρθες σε αυτή τη συνέντευξη. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Ευχαριστώ. Θέλω να μου πεις δύο πράγματα για σένα, από πού είσαι, πώς βρέθηκες στην Ελλάδα. Okay. Είναι λίγο περίπλοκη η δικιά μου υπόθεση. Έλληνο-Βρετανός είμαι, μητέρα Αγγλίδα, πατέρας Έλληνας. Γεννήθηκα στο Ντουμπάι και στα 11 μετακομίσαμε Ελλάδα, όπου πέρασα και τα εφηβικά μου χρόνια. Όταν ήμουν 19 πήγα στην Αγγλία για σπουδές. Γύρισα για λίγο στην Ελλάδα για το COVID. Μετά ξαναπήγα εξωτερικό και τώρα αποφάσισα να γυρίσω στην Ελλάδα μόνιμα. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 29. Με τι ασχολείσαι? Ασχολούμαι με πολλά πράγματα εγώ. Στο Άμστερνταμ που έμενα για 2 χρόνια δούλευα ως DJ και γενικά στο χώρο της μουσικής. Επίσης δούλεψα σε ένα ζαχαροπλαστείο για ένα διάστημα, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Και τώρα που στην Ελλάδα είμαι δάσκαλος αγγλικών. Πότε ήταν η πρώτη φορά που θυμάσαι τον εαυτό σου να έρχεσαι αντιμέτωπος με την τριχόπτωση? Αντιμετώπισα την τριχόπτωση όταν ήμουν 18 χρονών. Το είχα καταλάβει νομίζω την πρώτη φορά αφού τελείωνα το πανεπιστήμιο. Και έβλεπα αρέωση πιο πολύ εδώ μπροστά. Ναι, εκείνη την περίοδο νομίζω. Πού έχεις αρέωση, έχεις εδώ μπροστά? Έχω εδώ μπροστά, αλλά είναι πολύ πιο έντονη εδώ στο κρανίο. Πώς ένιωθες όταν άρχισες να το βλέπεις αυτό? Όταν άρχισα να βλέπω την τριχόπτωση, ήταν πάρα πολύ ξαφνικό για μένα. Δεν το περίμενα να ξεκινήσει τόσο νωρίς αυτό για μένα. Αλλά όσο πιο πολύ το είχα ερευνήσει, τόσο πιο πολύ καταλάβαινα ότι είναι πολύ συχνό φαινόμενο για πολλούς άντρες στην ηλικία μου και ότι όντως ξεκινάει από τόσο νωρίς. Οπότε από τη μία με καθησύχασε αυτό, αλλά από την άλλη και πάλι η πραγματικότητα δεν μου άρεσε καθόλου. Θυμάμαι τα έβλεπα να πέφτουνε. Δηλαδή θα έβαζα το χέρι στα μαλλιά μου είτε στο μπάνιο είτε και μετά. Όταν έχω στρες έχω την τάση να αγγίζω τα μαλλιά μου γενικά. Στις εξετάσεις, ας πούμε, το θυμάμαι πολύ. Θα έβαζα τα χέρια μου εδώ πάνω και θα κοιτούσα το παλάμι μου και θα έβλεπα τις τρίχες και πολύ κακό συναίσθημα. Ναι. Ένιωθες ότι είσαι πιο άσχημο? Ότι το σώμα μου αλλάζει και δεν ήξερα τι να κάνω προς το κακό και ότι δεν ήξερα τι να κάνω ώστε να το σταματήσω. Τότε άρχισα να βλέπω για τις θεραπείες και εκεί ξεκίνησε ουσιαστικά το ταξίδι μου με τη τριχόπτωση και την αντιμετώπιση της. Άρα κατευθείαν ξεκίνησες να ψάξεις μια λύση, δηλαδή είδες το πρόβλημα, είδες ότι αρχίζουν να πέφτουν τα μαλλιά, δεν περίμενες λοιπόν καθόλου όπως το καταλαβαίνω? Υπήρχε μια περίοδος όπου έπρεπε να το συνειδητοποιήσω και να το δεχτώ, γιατί αρχικά δεν ήμουν σίγουρος τι γινότανε. Οπότε ναι, πέρασε κάποιος καιρός. Αλλά εφόσον το δέχτηκα και κατάλαβα ότι όντως υπάρχει αυτό το πρόβλημα, ναι, ξεκίνησα να δω ποιες λύσεις υπάρχουν έξω στον κόσμο. Τι βρήκες? Ποια ήταν η πρώτη λύση που ήρθες σε επαφή και είπες ότι μπορεί αυτό το πράγμα να δουλέψει? Στα αρχικά στάδια, ό,τι είχα διαβάσει και σε όποιον είχα μιλήσει, όλοι μου πρότειναν να βάζω μονοξιδίλη και να παίρνω αυτό το χάπι που λέγεται finasteride. Αυτό ήταν το κυρίως πράγμα που μου είχαν προτείνει όλοι να κάνω. Επίσης υπήρχε ένα, δεν ξέρω πώς λέγεται ακριβώς, LED θεραπεία με φωτισμό επίσης, το οποίο μου είχαν προτείνει, αλλά δεν έκανα αυτό, δεν πήγα στον κόπο. Οπότε ήταν αυτά τα βασικά που σκέφτηκα. Το finasteride δεν το πήρα ποτέ, επειδή οι παρενέργειες από ό,τι είχα διαβάσει ήταν αρκετά κακές, δεν άξιζαν για μένα εκείνη την περίοδο να πάρω finasteride. Επίσης ήμουν φοιτητής τότε ή μόλις είχα αποφοιτήσει μάλλον, οπότε δεν είχα πάρα πολλά χρήματα να ξοδέψω πάνω σε φάρμακα κτλ. Οπότε... Άρα θεωρείς ότι μπορεί να σε ενοχλεί η τριχόπτωση, αλλά δεν θα έκανες κάτι το οποίο μπορεί, ας πούμε, να σε έβλαπτε σε άλλα, να έβλαπτες το σώμα σου, τον οργανισμό σου, απλά γιατί δεν έχεις μαλλιά? Νομίζω επειδή ήταν το αρχικό στάδιο,
ήθελα να δω πόσο θα χειροτερέψει το πράγμα. Λάθος σκεπτική μάλλον, αλλά νομίζω ήθελα να δω αν όντως θα έπεφτε πιο πολύ. Δεν τον πίστευα, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι περίμενα να γινόταν έτσι. Ήμουνα κάπως σε άρνηση, μάλλον, υποσυνείδητα. Έλεγα εντάξει, αν συνεχίσουν και μου πέφτουν πιο πολύ και όντως βλέπω μεγάλη διαφορά, τότε. Με τη μινοξιδίλη είπες ότι χρησιμοποιείς. Ναι, άρχισα να τη βάζω. Στην Αγγλία τότε δεν ξέρω αν κάτι έκανα εγώ λάθος, αλλά τουλάχιστον τότε δεν μου φάνηκε πως πολύ οικονομικό. Επίσης ήμουν φοιτητής πάλι σε αυτό το πλαίσιο. Ήμουνα. Και το άλλο με μένα προσωπικά ως άτομο, δυσκολεύομαι πάρα πολύ να αποκτήσω καινούριους ρυθμούς και καινούριες συμπεριφορές. Οπότε δυσκολευόμουν να βάζω σε καθημερινή βάση με πειθαρχία το μονόξιδο. Η σκεπτική μου τότε, που είναι λάθος, ήταν εντάξει, τώρα που έχω ορίσει ότι δεν θέλω να βάλω μονοξιδίλιο, ότι δυσκολεύουν να μπω σε αυτούς τους ρυθμούς, θα αφήσω να πέσουν τα μαλλιά μου και θα κάνω μεταμόσχευση κάποια στιγμή. Πες μου λίγο για τη μεταμόσχευση. Πώς ήρθε στο μυαλό σου η μεταμόσχευση, πότε και πώς? Η μεταμόσχευση, από τις έρευνες που είχα κάνει και από τις συζητήσεις που είχα κάνει με ειδικούς στην Αγγλία που έμενα τότε, ήταν ουσιαστικά η μόνη λύση που υπήρχε για το μακροχρόνιο, για την αποφυγή της μακροχρόνιας αποτρύπωσης. Τριχόπτωση, συγγνώμη. Μην ανησυχείς, να ξέρεις ότι είναι πάρα πολύ καλά τα ελληνικά σου. Για έναν άνθρωπο που δεν είναι έτσι ντόπιος, ναι. native. Και γιατί δεν έχεις κάνει μεταμόσχευση? Και πάλι για οικονομικούς λόγους, αλλά παρόλο που οι περισσότεροι μου είχαν πει ότι είναι η μόνη λύση, έχω διαβάσει και άλλες πηγές που μου έχουν πει ότι δεν είναι και μόνιμα τα αποτελέσματα. Ο Wayne Rooney, ας πούμε, που είναι από τους πιο δημόσιους ποδοσφαιριστές που έχει κάνει τη μεταμόσχευση, την έχει κάνει 2 φορές στις καλύτερες κλινικές της Αγγλίας, και από ό,τι, αν κατάλαβα σωστά, συνεχίζουν και του πέφτουν τα μαλλιά. Οπότε, εντάξει, προφανώς έχει να κάνει με τη φροντίδα αφού κάνεις την επέμβαση, αλλά δεν με καθησυχάζει αυτό. Εσύ real έχεις δει ένα άτομο που έχει κάνει μεταμόσχευση? Δηλαδή έχεις δει έναν άνθρωπο, όχι κάποιον διάσημο, ναι, που ή να ακούσεις και να διαβάσεις, να πηγαίνει, να περπατάς στον δρόμο και να δεις, ή να έχεις κάποιον γνωστό? Όχι. Να σου πω την αλήθεια, δεν νομίζω ότι έχω γνωρίσει κάποιον από κοντά ο οποίος να λέει ανοιχτά τουλάχιστον ότι έχει κάνει μεταμόσχευση. Πες να είσαι μόνος. Πες να είσαι μόνος. Ο πρώτος που έχω κάνει μεταμόσχευση. Που να έχω γνωρίσει από κοντά. Που να έχω κάνει μεταμόσχευση. Δεν έχω κάνει. Δεν έχεις κάνει. Κάποιος μου είπε από την εταιρεία ότι έχει κάνει. Θα σου πω, εγώ δεν έχω κάνει μεταμόσχευση. Φοράω σύστημα μαλλιών. Α, αυτό. Οκ. Και δεν βλέπεις. Είδες, τον μπερδεύεις λίγο. Μακάρι αυτά τα αποτελέσματα που έχω εγώ να τα έχει και η μεταμόσχευση. Έτσι. Θέλω να μου πεις, αν έχεις δει ανθρώπους που φοράνε σύστημα μαλλιών πέρα από μένα. Οπότε, μια αστεία ιστορία. Όταν εγώ πήγα για πρώτη φορά σε μια κλινική στην Αγγλία να ρωτήσω για τη μεταμόσχευση ή να ρωτήσω γενικά για τις λύσεις που υπάρχουν εκεί έξω, ο γιατρός φορούσε σύστημα μαλλιών. Και μόλις μου είχε πει για μια εναλλακτική λύση με το πλάσμα, δεν ξέρω, PRP, μπράβο, και προσπάθησε να με βάλει σε αυτό το πρόγραμμα, μου έλεγε όλο αυτό, του είπα εντάξει θα το σκεφτώ, και προς το τέλος μου έδειξε μια φωτογραφία του πριν, το πώς ήταν εκείνος, πριν από 20 χρόνια, και μου λέει ποιος είναι αυτός, και ήταν χωρίς μαλλιά, τελείως εδώ. Του λέει ποιος είναι, δεν τον αναγνώριζα, μου λέει εγώ είμαι, και έχω βάλει, αυτό που έχω βάλει λέγεται σύστημα μαλλιών. Είναι ψεύτικο το μάλι, μου είπε. Και να είχα μείνει εγώ, γιατί εγώ καθώς μου μίλαγε για το PRP, για αυτή τη θεραπεία, εγώ τον θαύμασα, ας πούμε, θαύμαζα τα μαλλιά του, που ήταν πολύ πλούσια. Ήταν ειδικής καταγωγής αυτός. Οπότε, ναι, τον ζήλευα εκείνη τη στιγμή και μετά να μου λέει είναι σύστημα μαλλιών αυτό που φορά. Οπότε νομίζω αυτή ήταν η πρώτη φορά που άκουσα για το σύστημα μαλλιών. Τι είναι για σένα τα μαλλιά? Για μένα τα μαλλιά νομίζω είναι μια ταυτότητα. Είναι το πώς παρουσιάζομαι στον κόσμο έξω,
Αλλά ταυτόχρονα είναι πώς αισθάνομαι και για τον εαυτό μου. Επηρεάζει άμεσα την αυτοπεποίθησή μου, την εικόνα που έχω για τον εαυτό μου. Οπότε, ναι, η ύπαρξή τους σημαίνει πολλά για μένα. Θεωρείς λοιπόν ότι έχεις χάσει την ταυτότητά σου, ένα κομμάτι της ταυτότητάς σου, όχι λόγω της τριχόπτωσης? Ναι, θα έλεγα εν μέρει ναι. Κοιτάζω, ας πούμε, παλιές φωτογραφίες μου από το πανεπιστήμιο, που είναι πλέον δυστυχώς πριν από 10 χρόνια. Εντάξει, 10 χρόνια δεν είναι. Και ναι, νιώθω ότι κάτι έχω χάσει, ας πούμε. Εντάξει, μπορεί να έχει σχέση και με άλλα πράγματα στη ζωή μου αυτό, προφανώς, αλλά ναι, μου λείπουν τα μαλλιά μου. Μου λείπει το hairline, ας πούμε, που είχα κάποτε εδώ. Αυτό. Ποια ήταν έτσι μια πιο δύσκολη συναισθηματικά στιγμή που βίωσες σχετικά με την τριχόπτωση? Θυμάσαι κάποια στιγμή που ήταν πολύ έντονη συναισθηματικά, δηλαδή που είπες ότι δεν γίνεται? Πριν από 3 χρόνια, νομίζω ήμουν στην Ελλάδα, ήταν Χριστούγεννα και ήμουνα στο παιδικό μου δωμάτιο και είχα βάλει το χέρι μου εδώ πάνω στο κρανίο και ένιωσα για πρώτη φορά το δέρμα μου εδώ και δεν το είχα ξανανιώσει και δεν ήξερα τι ακριβώς ήταν αρχικά και άρχισα να βάζω το χέρι μου πιο πολύ και να παρατηρώ ότι είναι ένας κύκλος που να μην έχει τρίχες, ήταν κενό και ήταν κάπως σοκ αυτό και τράβηξα και μια φωτογραφία, βασικά πολλές φωτογραφίες και κοίταξα το αποτέλεσμα και ναι, αυτή ήταν η στιγμή που είπα «ΟΚ, κάτι πρέπει να κάνω». Ναι. Έχεις κλάψει? Για τα μαλλιά δεν μπορώ να πω ότι έχω κλάψει, όχι. Εντάξει, μου έχει δημιουργήσει μια ανασφάλεια προφανώς, αλλά δεν έχει ταράξει την αυτοπεποίθηση μου τόσο πολύ. Έχω κάνει σχέσεις, πηγαίνω ραντεβού, έχω φίλους που με αγαπάνε, οπότε δεν έχω κλάψει λόγω αυτού, αλλά έχω ανησυχήσει πολύ, ναι. Έχεις ετοιμαστεί το βράδυ να βγεις έξω ή κάποια στιγμή τέλος πάντων σε κάποια εκδήλωση ή ένα καφέ, κάτι, και να είσαι στον καθρέφτη, να έχεις ετοιμαστεί και να δεις τα μαλλιά σου και να επηρεάσει αυτό την αυτοπεποίθησή σου εκείνη τη στιγμή, να πεις ότι ναι. Ναι, έχει συμβεί αυτό αρκετές φορές. Όταν είμαι σε συναυλίες λοιπόν, είμαι σε γρήγορση κάπως. Δηλαδή είμαι πολύ... Σκέφτομαι ότι αυτοί που είναι από πίσω βλέπουν τα μαλλιά μου και βλέπουν αυτό το κενό και ότι δεν φαίνεται ωραίο. Ότι αισθητικά απλά δεν είναι ωραίο. Τώρα ξέρω ότι αυτό δεν ισχύει, ότι καινούριος κόσμος που με γνωρίζει θα με αγαπήσουν έτσι όπως με γνωρίζουν. Αλλά εκείνη τη στιγμή, όταν περιβάλλομαι από κόσμο νέο, όμορφο, ναι, νιώθω αυτή την ανασφάλεια. Και όταν βγαίνω έξω, παρατηρώ ποιος έχει μαλλί και ποιος δεν έχει μαλλί. Δεν ήθελα να σου πω. Και ζηλεύω αυτούς που έχουν το πλήσιο μαλλί. Και ναι, οπότε είναι κάτι που σκέφτομαι καθημερινά, σε μικρές δόσεις, αλλά είναι κάτι που επηρεάζει τη ζωή μου. Ναι, συμμονή, του ζηλεύεις? Δεν θα έλεγα ότι θυμώνω, αλλά ζηλεύω, ναι. Τι σκέφτεσαι δηλαδή εκείνη τη στιγμή? Σκέφτομαι γιατί έχω αυτά τα γονίδια που επιτρέπουν την τριχόπτωση, ξέρω εγώ. Και αυτοί είναι πολύ τυχεροί που δεν έχουν αυτό το πρόβλημα τώρα στα νιάτα του. Έχεις αποδειχτεί τον εαυτό σου χωρίς μαλλιά? Ναι. Πέρασα κάποια φάση όπου τα είχα ξυρισμένα. Ήταν, το λέω, Bruce Willis phase, έτσι το ονομάζω εγώ. Και ενώ μου άρεσε, δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να τα είχα μόνιμα έτσι. Τουλάχιστον τώρα που είμαι 29, θέλω να έχω μαλλιά. Μπορώ
βλέπω τον εαυτό μου να περνάω αυτή τη φάση και να το έχω πιο μόνιμα όταν είμαι στα 40 μου, ίσως στα 50, να μπορέσω να το χαρώ πιο πολύ. Αλλά από τα 18 μου παλεύω με την αρέωση και θα ήθελα τουλάχιστον για ένα χρονικό διάστημα μεγάλο να έχω τα μαλλιά μου πίσω και να τα χαρώ και να νιώθω πάλι νέος κάπως, να μην ανησυχώ για αυτά. Δεν νιώθεις νέος, νιώθεις ότι επηρεάζουν το πώς φαίνεσαι μεγαλύτερο. Ναι, νομίζω ναι. Δηλαδή πόσο πιστεύεις ότι φαίνεσαι? Καλά, δεν πιστεύω τώρα ότι φαίνομαι σαν 50χρονος ή κάτι αντίστοιχο. Αλλά ναι, επειδή εδώ ειδικά στο κρανίο είναι πολύ έντονο το κενό που υπάρχει. Και πιστεύω ότι αυτό με κάνει να αισθάνομαι πιο μεγάλος. Και άμα ας πούμε η λύση μου γι' αυτό είναι να ξυρίσω τα μαλλιά μου, φαίνομαι πολύ πιο μεγάλος με ξυρισμένα μαλλιά. Οκ. Ναι. Ως καραφλός, άνετα μοιάζομαι 30 κάτι, 35. Δεν σου αρέσει αυτό, Εντάξει, δεν έχω κάτι με τους 35άριδες, αλλά προς το παρόν θέλω να κρατήσω τα νιάτα. Οκ, ναι, δεν είναι καθόλου κακό αυτό, συμφωνώ απόλυτα. Ναι. Ξύρισες το κεφάλι σου. Ναι. Πήγες και τα πήρες όλα με τη ζηλή που λένε. Ακριβώς, ναι. Κάναμε μια τελετή. Τελετή? Εγώ με τους φίλους μου. Στο σπίτι. Ναι. Μου είπα, γιατί γκρίνιαζα για τα μαλλιά μου. Γιατί είχαμε τραβήξει μια φωτογραφία ομαδική και εγώ νομίζω συνηθίζομαι πλέον να γκρινιάζω για την εμφάνιση των μαλλιών μου. Και ήταν νομίζω αυτό έτσι, ξέρω εγώ. Και δεν μου άρεσε. Και μια φίλη μου ήταν σε φάση λοιπόν, και μόνο τελείωσε, θα τα ξυρίσουμε και θα είναι ωραία και θα είσαι badass και θα το κάνουμε. Και βάλαμε μουσική hard rock και... Ναι, Britney Spears moment. Και εντάξει, όντως, για 2 μήνες, 3 μήνες το νιώσα, μου άρεσε. Πώς αισθάνθηκες? Ναι, ένιωσα πολύ δυνατός. Όντως, δεν ήταν μόνο πώς αισθάνομαι εγώ, ήταν πώς με είχε αντιλαμβάνει ο υπόλοιπος κόσμος. Δηλαδή, πώς έβλεπε, ναι. Πώς με έβλεπε. Γιατί νομίζω φαινόμουν λίγο πιο απειλητικός. Λίγο πιο άγριος. Λίγο πιο άγριος, ναι. Και μετά χαμογελάω και όλα καλά, αλλά νομίζω στο δρόμο δεν ήσουν με αντιμετώπιζαν με την ίδια ενέργεια οι άνθρωποι. Αν έχεις μαλλιά, δεν έχεις μαλλιά, ή αν ξυρίσεις το κεφάλι σου, επηρεάζει το πώς αντιδρά ο κόσμος γύρω σου. Ναι, μπορεί όχι για όλους, αλλά εγώ επειδή έχω κάπως τετράγωνο σχήμα κεφαλιού, δεν ξέρω, ξυρισμένος, όντως φαίνομαι λίγο πιο άγριος από ό,τι είμαι. Και αυτό δεν ισχύει για όλους που ξυρίζουν τα μαλλιά τους, είναι καραφλοί, αλλά για μένα για κάποιο λόγο λίγο σαν κατάδικος φαίνομαι. Οπότε... Άρα η γύρω σου έχεις παρατηρήσει μια αλλαγή, Ναι. Αυτοί που δεν με γνωρίζουν, στο δρόμο, ναι. Γιατί συνήθως νομίζω έχω καλή ενέργεια και ο κόσμος γύρω μου το νιώθει αυτό. Αλλά με τα ξυρισμένα μαλλιά οι γιαγιούλες ήταν λίγο πιο μαζεμένες, ποιος είναι αυτός. Ναι, σε φάση θα μου κλέψει τώρα την τσάντα, αυτός τι θα κάνει. Αυτό σε ενόχλησε που φαινόσουν λίγο πιο, να το πω, πιο άγριος? Δεν το είχα συνηθίσει, όχι. Δεν νομίζω ότι μου άρεσε αυτό, γιατί δεν είμαι. Οπότε, εντάξει, μερικές στιγμές μου άρεσε που κοιτούσα το καθρέφτη και φαινόμουν λίγο badass, Bruce Willis vibes, αλλά όπως είπα, τα μαλλιά έχουν να κάνουν με την ταυτότητα και δεν μπορούσα να ταυτοποιηθώ με αυτή την εικόνα τόσο πολύ. Καθόλου. Σε αυτό το στάδιο της ζωής μου, όχι. Ίσως όταν φτάσω στα 40 να μπορέσω να πω και cool, αυτό είναι. Μάσε κάποια στιγμή που είχες ζήσει, που είχες βιώσει μέσα σου αυτό το ότι φαινόσουν πιο άγριος, τους πω διαφορετικός, λόγω του ότι ξύρισες το κεφάλι σου από αυτό που είσαι. Μια συγκεκριμένη στιγμή. Ναι. Σου είπε κάποια φίλη, κάποιος φίλος. Ο πατέρας μου μου είχε πει και μόνο δεν θέλω να σε βλέπω έτσι. Δεν αντέχω να σε βλέπω έτσι. Δεν σε αναγνωρίζω, δεν του άρεσε καθόλου η ενέργεια αυτής της εμφάνισης πάνω. Ναι. Ο παπάς σου έχει μαλλιά?
Έχει μαλλιά ο πατέρας μου, ναι. Εντάξει, του έχουν αραιώσει λίγο, αλλά δεν έχει κενό, ας πούμε, στο κρανίο εδώ και όχι, είναι μια χαρά. Και ο παππούς μου από την αγγλική πλευρά της οικογένειας είχε full μαλλιά μέχρι το τέλος της ζωής του. Δηλαδή και ήταν και είχε μόνο γκρι εδώ, ας πούμε. Το άλλο, τα υπόλοιπα μαλλιά του ήταν τελείως φυσικό χρώμα. Οπότε, ναι, δεν ξέρω γιατί ήρθε σε μένα αυτό. Ο παππούς μου, ο Έλληνας, ήταν καλασφλός. Τίποτε από αυτόν έχω πάρει, δυστυχώς. Ναι. Προηγουμένως είπες ότι γενικά γκρινιάζεις για τα μαλλιά. Yeah. Τι εννοείς? Συνήθως στις φωτογραφίες. Ναι, θα τραβήξουμε φωτογραφίες με φίλους και θα πω τα μαλλιά μου δεν είναι ωραία. Πώς είναι έτσι τα μαλλιά μου? Δηλαδή τώρα που το σκέφτομαι, το έχω πει πάρα πολλές φορές αυτό. Θα πεις μη την ανεβάσεις? Ναι, εννοείται. Το έχεις πει, Ναι. Συνέχεια. Δεν έχω κανένα θέμα να λέω στους φίλους μου δεν μου αρέσει έτσι όπως φαίνομαι. Εντάξει, και αυτοί αντίστοιχα, άμα τραβήξει φωτογραφία και δεν τους αρέσει η εμφάνισή τους, δεν θα το ανέβα. Άρα στις φωτογραφίες με τους φίλους σου, αυτό που δεν σου αρέσει κυρίως είναι τα μαλλιά. Δηλαδή, πιάνεις τον εαυτό σου πολλές φορές να είναι OK με όλο το υπόλοιπο και να λες ότι μην την ανεβάζεις ή δεν μου αρέσει. Ναι, έχει γίνει αυτό. Για τα μαλλιά. Ναι. Γιατί φαίνεται το πίσω, ας πούμε, το πιφτέκι. Το πιφτέκι όχι τόσο πολύ. Πιο πολύ επειδή είναι από μπροστά προφανώς η φωτογραφία, είναι εδώ, ας πούμε. Αυτό σε ενοχλεί από πίσω. Με ενοχλεί, ναι. Γιατί τώρα είναι κάπως περιποιημένο. Αλλά τώρα όταν είναι στα έξω, αυθόρμητες φωτογραφίες, αυτό μπορεί να είναι στη μέση και να φαίνεται πιο πολύ. Να φαίνονται πιο πολύ οι άκρες. Πιστεύεις ότι υπάρχει κόσμος γύρω σου ο οποίος ενοχλείται που δεν έχεις μαλλιά? Όχι. Όλοι είναι πολύ στηρικτικοί. Πιστεύεις ότι μπορεί να το σκέφτονται αλλά να μην σου το λένε για να μην σε πληγώσουν? Ίσως κάποιες πόντες μου έχουν πετάξει και κάποια αστεία έχουν γίνει. Προφανώς. Ο πατέρας μου έχει την τάση να με ρωτάει για να δω τα μαλλιά σου. Εντάξει, έχει σταματήσει, αλλά το έκανε αυτό για πολύ καιρό. Θα έλεγε, όσο ζούσα στο εξωτερικό και μιλάγαμε στο τηλέφωνο, ας πούμε, μέσω βίντεο κλήσης, θα έλεγε προς το τέλος της κλήσης για να δω τα μαλλιά σου, για να δω τα μαλλιά σου. Και ναι, προφανώς το έχουν παρατηρήσει και το έχουν σχολιάσει, αλλά γενικά όλοι το γενικό vibe είναι όπως και να είσαι μια χαρά και σε αγαπάμε και σε δεχόμαστε έτσι όπως είσαι. Σε έχει επηρεάσει στις ερωτικές σου σχέσεις, στις επαφές, στους συντρόφους, γενικά στις συντρόφους? Μου έχει επηρεάσει η τριχόπτωση στη ρομαντική ζωή από την άποψη των ραντεβού. Δηλαδή όταν βγαίνω για πρώτη φορά και γνωρίζω date. Ναι, σκέφτομαι από μέσα μου τι γνώμη θα έχει για τα μαλλιά μου. Θα κάνει εντύπωση, δεν θα τους αρέσει, αυτό θα με απορρίψουν λόγω αυτού. Ναι, το σκέφτομαι πολύ σε αυτό το πλαίσιο συγκεκριμένα. Έχεις νιώσει ότι δεν θες να πας στο date λόγω του ότι δεν σου αρέσουν τα μαλλιά σου? Τόσο έντονα όχι. Αυτό με το οποίο πρέπει να παλέψω είναι πιο πολύ οι δικές μου σκέψεις. Και νομίζω ότι αυτό ισχύει και για πολλά προβλήματα, ας πούμε, που έχουμε με τα σώματά μας. Είναι το εσωτερικό που πρέπει να διορθώσουμε, ας πούμε, οι εξωτερικές σκέψεις. Γενικά ο κόσμος γύρω μου με δέχεται και με αγαπάει. Εγώ είμαι εκείνος που πρέπει να έρθει σε μια θέση άνεσης με την εμφάνισή μου και με τα μαλλιά μου. Έχουν υπάρξει στιγμές που έχω βρεθεί, ας πούμε, σε κλαμπ, συγκεκριμένα σε κλαμπ ή σε φεστιβάλ, σε συναυλίες, όπως είπα πριν, και να περιβάλλομαι με κόσμο νέο και να βλέπω μαλλιά πλούσια και να σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή, ενώ θα έπρεπε να διασκεδάζω και να χαίρομαι τη μουσική, να σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή, τα μαλλιά φαίνεται τώρα το κρανίο μου σε όσους είναι πίσω μου. Αυτές οι σκέψεις μου έχουν έρθει και αυτό νομίζω δεν χρειάζεται η στιγμή να είναι πιο έντονη από αυτό. Δηλαδή αυτές οι σκέψεις, αν είναι πολύ συχνές και τις βιώνεις σε καθημερινό βαθμό, αυτό είναι αρκετά κακό για την αυτοπεποίθησή σου. Ποιες είναι οι σκέψεις
που σε βοηθάνε όταν πέφτεις ψυχολογικά λόγω των μαλλιών? Καλή ερώτηση αυτή. Έχω πολλούς ανθρώπους γύρω μου που με αγαπάνε και για αυτούς είτε μαλλιά έχω είτε μαλλιά δεν έχω, δεν αλλάζει τίποτα. Η δεύτερη σκέψη είναι ότι όσα άτομα γνωρίζω για πρώτη φορά με γνωρίζουν έτσι όπως είμαι τώρα. Δεν ξέρουν να κοίμουνα με πλούσια μαλλιά, με ένα hairline τέλειο πριν από 10 χρόνια. Με γνωρίζουν που είμαι τώρα και γνωρίζουν την προσωπικότητα που έχω σήμερα και είναι χαρούμενοι. Εντάξει, αυτά τα λέμε και είναι τα σωστά. Ναι. Εσένα θέλω να ρωτήσω τι σε βοηθάει. Αυτό σκέφτομαι. Όταν... Σκέφτεσαι. Ναι, το σκέφτομαι. Όταν νιώθω τις ανασφάλειες. Δουλεύει. Ναι. Δουλεύει το να παλεύει τη στιγμή ανασφάλεια. Αλλά παραμένει. Δεν είναι ότι φεύγει η ανασφάλεια. Έχεις πει σε κανέναν ότι θα βάλεις σύστημα μαλλιών? Ναι, σε πολλούς. Σε πολλούς ή ποιους? Στους φίλους μου, δεν το έχω πει ακόμα στους γονείς μου, αλλά ναι, σε πολλούς φίλους μου το έχω πει ότι θα μπω σε αυτή τη διαδικασία. Και μερικοί είναι κάπως διστακτικοί, άλλοι είναι περίεργοι, δεν ξέρουν ακριβώς τι είναι, το θεωρούν κάπως... Νομίζω ότι συσχετίζεται ας πούμε με μια περούκα και προσπαθώ να τους πω ότι όχι, είναι φυσικό το μαλλί, τους δείχνω αποτελέσματα, τους δείχνω case studies άλλων ανθρώπων που το έχουν κάνει και έτσι προσπαθώ να τους πείσω πιο πολύ. Προσπαθείς να τους πείσεις για ποιο λόγο? Ναι, καλή ερώτηση. Δεν θέλουν να νομίζουν ότι... Ναι, δεν θέλουν να έχουν στην εικόνα τους ένα κλόουν που βάζει μια αφανάλα ή κάτι τέτοιο. Θέλουν να ξέρουν ότι όντως είναι μια πραγματική λύση που φέρνει άμεσα αποτελέσματα και είναι το μαλλί του συστήματος φυσικό και ότι δεν έχουν να τραπώ τίποτα από αυτό. Μάλιστα στην Αγγλία έκανα πολλές φίλες αφρικάνικης καταγωγής και αυτές έχουν την τάση να βάζουν πολλά πράγματα στα μαλλιά τους και να ασχολούνται πάρα πολύ στο μαλλί τους και να βάζουν και περούκες και τουπέ και extensions και όλα αυτά. Οπότε για αυτές, ας πούμε, τις φίλες μου δεν τους φαίνεται σαν τίποτα αυτό που θα κάνω εγώ. Οπότε, ναι, είναι ανάλογο τον άνθρωπο και το τι έχει βιώσει. Ποιος αντέδρασε πιο αρνητικά, γιατί εντάξει, μπορεί να μην γνωρίζουν κιόλα τι είναι και αυτό. Δύο φίλες μου που τους το είχα πει το προηγούμενο Σαββατοκυριακό ότι θα κάναμε ότι θα έρχομουν εδώ. Ναι, δεν τους είχα πείσει έτσι όπως τους το παρουσίασα. Για κάποιο λόγο, όταν εγώ είπα τη λέξη του «πε», ας πούμε, δεν τους φάνηκε ωραίο, αλλά νομίζω είχαν στο μυαλό τους αυτή την εικόνα που σας περιέγραψα πριν, ας πούμε, του κλόουν που έχει βάλει το τρελό το μαλλί, ξέρω εγώ, περούκα, αλλά προσπάθησα να τους πείσω. Εντάξει, θα δουν τα αποτελέσματα και it's fine, δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ. Πώς αντέδρασες όταν άρχισαν να σου μιλάνε κάπως πιο αρνητικά? Φοβήθηκες? Δεν φοβήθηκα, γέλασα λίγο. Το βρήκα κάπως αστείο, γιατί ναι, κατάλαβα τι εικόνα είχαν στο μυαλό τους, αλλά δεν είναι ότι δίσταξα κι εγώ ή ότι φοβήθηκα. Έχω αυτοπεποίθηση για αυτό που θα κάνω και ξέρω τον λόγο που θα είμαι εδώ και ξέρω τα αποτελέσματα που μπορεί να φέρει η Μάκο. Άρα δεν έχεις άγχος? Όχι. Το μόνο πράγμα που με αγχώνει λίγο είναι η εικόνα του κεφαλιού μου που θα είναι ξυρισμένο κατά τη διάρκεια της εφαρμογής του συστήματος. Δεν θα είναι κάπως αστείο το να το βλέπω αυτό. Αλλά εκτός από αυτό δεν φοβάμαι τη διαδικασία καθόλου. Πώς φαίνεται το σύστημά μου? Το δικό σου? Όπως είπα πριν, νόμιζα ότι είχες κάνει μεταμόσχευση, οπότε... Οκ, σου αρέσει? Ναι. Δεν θα θέλεις να έχεις αυτό το μαλλί? Θα ήθελα, ναι. Ναι. Οκ. Τι styling θα θέλεις να κάνεις? Είχα σκεφτεί buzz cut. Αυτό που νομίζω μου λείπει πιο πολύ από τα παλιά μου τα μαλλιά είναι το hairline εδώ. Για το οποίο ήμουν αρκετά περήφανος και τώρα δεν το έχω.
Οπότε ένα buzzcut νομίζω θα το έδειχνε αυτό πολύ ωραία, αλλά θα δούμε, ανάλογα με το τι βολεύει και ποιο είναι πιο σωστό για τα μαλλιά μου έτσι όπως είναι τώρα. Τι συμβουλή θα έδινε σε κάποιον που περνάει από την ίδια κατάσταση με σένα? Να μην κάνει μεταμόσχευση αν είναι μικρός. Αν είναι μικρός, να πάει σε διάφορους γιατρούς, να περιμένει, να πάρει συμβουλές από διάφορους ανθρώπους και να το σκεφτεί. Γιατί έχω μιλήσει με άτομα τα οποία έχουν και αυτοί αρέωση των μαλλιών, που είναι στην ηλικία μου ή και πιο μικροί, 20-21, και να μου λένε θα πάω Τουρκία. Αυτό είναι στο εξωτερικό τώρα. Θα πάω Τουρκία και θα τα λύσω όλα. Και εγώ να είμαι σε φάση, σε ποιον έχεις μιλήσει, γιατί νομίζεις ότι είναι αυτή η σωστή λύση για σένα τώρα, και να βλέπω ότι δεν έχουν κάνει έρευνα πολύ. Αυτή θα ήταν η συμβουλή μου. Για κάποιον ο οποίος έχει αρέσει των μαλλιών και θέλει να δράσει άμεσα, θα του έλεγα να κάνει πιο πολύ έρευνα και να μιλήσει τουλάχιστον με 2 κλινικές ή με 2 γιατρούς και να δει εναλλακτικές λύσεις. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που κάναμε μαζί. Σύντομα θα φτιάξουμε και τα μαλλιά. Ανυπομονώ. I'm excited. Είσαι? Ναι. Οκ. Και εγώ είμαι πολύ και χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα σαν άνθρωπο, σαν άτομο. Μου άρεσαν πάρα πολύ αυτά που είπες, γιατί επειδή και εγώ έχω βιώσει την τριχόπτωση και την αρέωση και έχω βάλει σύστημα μαλλιών και έχω περάσει από πολλά στάδια, και το στάδιο που ψαχνόμουν για μεταμόσχευση, για φιναστερίδι, για όλες αυτές τέλος πάντων τις θεραπείες. Νιώθω ότι έχω ταυτιστεί πάρα πολύ μαζί σου. Σε ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σου. Θα τα πούμε σύντομα. Yes. On the other side. On the other side. Yeah. Ναι. Okay. Να είσαι καλά. Σεις.